Με μεγάλα δόντια τόσα. Δεν το όρεγες τόση ώρα. Όχι αυτό, την κόσα. Τα χωτάρια. Ούτε ο Παντελής ξέρει. Ναι, ούτε ο Παντελής ξέρει. Ρουφατό αυγό. Και μετά ναι. Χειροπέδεσтай. Το λένε και κλαδευτήρι, το λένε και... Και κόσα. Κόσα. Να του πείτε καλή Κόσα. Εμείς. Εσείς. Ρίχνεις βασιλική. Έλα μια μισή ώρα ρίξουμε κι εμείς. Όλοι αδιάβαστε. Αύριο κάνουμε, θα πάτε τις παππούδες και τις κάνουν στους παππούδες το πρωί. 4. Πού είστε εσείς? Πράσινοι είστε. 1, 2, 3, 4 εδώ ή θα πάμε πάνω? Όχι. Εδώ. Ναι. Στο λάθος. Εγώ το πω. 95 είστε εδώ. Στο Μέναλο δεν ζουν πια λεπούδες. Λάθος. Ναι. Λάθος. Ποια είναι η απάντηση? Λάθος. Συνεχίστε. Εμείς είμαστε. Ξαναρίχνετε. Εμείς είμαστε. Ξαναρίχνουμε επειδή νικήσαμε.